δευτερόλεπτο στον Παναθηναϊκό. Τόση είναι η διαφορά στα δύο χρονόμετρα. Με τους φιλοξενούμενους να κρατάνε την μπάλα. Το Χάμοντς να κλείνεται από τον Μπέκοβιτς. Θα πρέπει να ολοκληρώσει ένα δευτερόλεπτο. Μακρινό λέει άπαστοχή. Και ο Νίκολας θα πετάξει από πολύ μακριά. Την μπάλα είναι μέσα η μπάλα. Καταπληκτικό καλάθι από τον Ντρου Νίκολας. Και βλέπετε τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Πόσο χαίρονται οι παίκτες του Παναθηναϊκού για το εκπληκτικό καλάθι το οποίο πέτυχε ο Ντρου Νίκολας. Από τη μία ρακέτα στην άλλη. Στο NBA βλέπουμε τέτοια τρίποντα. 49-30. Περιμένουμε να δούμε αν μετράει το καλάθι. 49-32 είναι. Βλέπετε από πού σουτάρει ο Ντρου Νίκολας και η μπάλα θα καταλήξει στο καλάθι. Απίστευτο σούτ από τον Αμερικανό. Να δούμε το χρόνο για το αν μετράει. Μετράει, αλλά έχει κολλήσει το χρονόμετρο. Ίσως αυτό εξετάζουν, αλλά νομίζω ότι μετράει το καλάθι. Τουλάχιστον είχε όταν φάνηκε